Κορεσμός. Τι μας έρχεται στο νου ακούγοντάς το? Φτάνει, δεν αντέχω άλλο. Γιατί άραγε? Τι είναι αυτό που μας φέρνει σε αυτή την κατάσταση και πού μας οδηγεί? Αυτές ήταν οι πρώτες σκέψεις μου και μέσω αυτών προσπάθησα να αποδώσω ό,τι μας βαραίνει και μας κρατά δέσμιους σε μια λανθάνουσα κατάσταση κορεσμού. Υπερκατανάλωση υλικών αγαθών, η υπερέκθεση στα κοινωνικά δίκτυα, ο κορεσμός ποδοσφαίρου, οπαδική βία, η βία στις ανθρώπινες σχέσεις, ενδοοικογενειακή βία, γυναικοκτονίες, οι ψεύτικες φιλίες, η αδιαφορία για το περιβάλλον και η καταστροφή του, κορεσμός πλαστικού, ρύπανση υδάτων, χημική ρύπανση, όλα αυτά είναι μία πραγματικότητα. Σε αυτήν τη ζώσα πραγματικότητα όμως έχουν ικανοποιηθεί οι βαθύτερες επιθυμίες της ύπαρξής μας και τώρα νιώθουμε πληρότητα ή πορευόμαστε σε μια κατάσταση πολυπλοκότητας της ζωής μας που μας οδηγεί σε ένα νέο άγνωστο μέλλον? Αυτά τα ερωτήματα θέλησα να αποτυπώσω με εικόνες και να δώσω τροφή για σκέψη. Υπερκατανάλωση φαρμάκων, κορεσμός οξυγόνου, κορεσμός στη ζωή. Τι από όλα αυτά έχει σημασία? Μα η ίδια η ζωή φυσικά. Αυτό το θείο δώρο της ύπαρξης, το πολυτιμότερο όλων. Ακόμη κι αν ο χρόνος περνάει αμήλικτα από πάνω μας, αφήνοντας τα σημάδια του, η θέληση για ζωή θα υπάρχει πάντα εκεί, είτε κρυμμένη είτε φανερή. Αυτή η σπίθα θα κρατάει την ελπίδα ζωντανή, περιμένοντας την άνοιξη της χαράς και του φωτός. Κορεσμός ποδοσφαίρου, οπαδική βία. Τρέχει στα γήπεδα κορίτσι πράμα, χρωματιστές φανέλες, χρωματιστά όνειρα. Τάκλιν και πέναλτι, η μπάλα στο γρασίδι και η ζωή παραφυλάει για ένα γκολ στα δίχτυα. Οι φύλαθλοι κραυγάζουν στις εξέδρες, αίματα και βαριές κουβέντες ξεστομίζουν και οι θεατές στείνονται απόρα στις οθόνες, στοιχηματίζουν ποιος θα κλωτσίσει καλύτερα την μπάλα, ποιος θα κλωτσίσει την ψυχή μέσα στην Άβυσσο και θα αποθεωθεί σαν Μαραντόνα. Και εσύ εκεί, ανενόχλητη στο τέρμα, έκανες σπίτι σου του παραδείσου τα γκολπόστ. Μπλέκεις τις λέξεις, τα μαλλιά σου μες στα δίχτυα και δίνεις κόκκινη κάρτα στην οπαδική βία. Κακοφωνία. Οι φωνές σας στα αυτιά τους ηχούν σαν παραφωνία. Οι φωνές σας στα αυτιά μας ηχούν σαν βάλσαμο. Για αυτούς που δεν δείχνουν έλεος είναι μια δυσάρεστη συνήχηση. Για μας είναι αρμονία, είναι χοροδία αγγέλων. Κλείσε τα αυτιά σου στην κακοφωνία των σιρήνων, στο κάλεσμα της εξουσίας, στους ατσάλινους ήχους των απορριμματοφόρων, στους τσιμεντένιους ήχους των κομπρεσέρ, στους κατεδαφιστές της μουσικής και της εφωνίας και άκου την καρδιά σου. Είναι η μοναδική ευχάριστη νότα στην αθλιότητα που σου επιβάλλουν. Υπερκατανάλωση παπουτσιών. Φόρεσε την καλή της φούστα της γνωστής εταιρείας υπερκατανάλωσης. Κάθισε αμέριμνη και καμαρώνει τα αμέτρητα ζευγάρια παπούτσια που ήλπιζε μάταια ότι θα της προσφέρουν λίγη χαρά. Της αρκούσε απλά να τα κοιτάει. Ώρες αμέτρητες δοκίμαζε μάταια, γιατί στο τέλος εκείνο που θα της τέριαζε καλύτερα ήταν το απόλυτο μαύρο, δηλαδή η αντανάκλαση της ψυχής της. Κορεσμός στα social. Τι θα γινόταν άραγε αν κόβαμε εντελώς τη χρήση του διαδικτύου και των κοινωνικών δικτύων για μία ημέρα? Ίσως θα βλέπαμε πόσο όμορφος είναι ο ήλιος όταν ξημερώνει. Θα κανονίζαμε να πάμε μια βόλτα με φίλους. Θα διαβάζαμε ένα βιβλίο.
ίσως θα συζητούσαμε με την οικογένειά μας. Θα πηγαίναμε σε μια θεατρική παράσταση. Θα ζούσαμε στο 100% την κάθε στιγμή. Θα νιώθαμε την ξεγνασιά που χάθηκε από τότε που διαλέξαμε την υπερβολή στην ψηφιακή εποχή. Αλήθεια, πώς νιώθαμε παλιά πριν γίνουμε σκλάβοι της τεχνολογίας? Είναι πολλές οι ερωτήσεις και δεν πήρα ούτε ένα like λοιπόν. Και έτσι κάπως αυτή η σκέψη έγινε ένα επιτυχημένο story στο Instagram. Κορεσμός στη βία. Πρώτα της είπαν, σήκωσε ψηλά τα χέρια και παραδώσου. Άλλωστε, δεν είσαι αρκετά χτυπημένη για να τους πείσεις. Και εκείνη, φοβισμένη, υπάκουσε στις εντολές της καλοντημένης κοινωνίας και της δήθεν ευπρέπειας. Και ύστερα της είπαν, θα σε δέσουμε. Και εκείνη πάλι δεν μίλησε. Το μόνο που έκανε ήταν να βγάλει τα παπούτσια της να ξεκουραστούν για λίγο, γιατί καιρό τώρα τα φόραγε και περπάταγε μόνη της. Εκείνο όμως που δεν περίμεναν ήταν πως ένα πρωί θα κατάφερνε να λύσει τα δεσμά της. Θα έβαφε με κόκκινο όλα όσα της έκαναν. Για να τη θυμούνται, θα άφηνε την καρέκλα με τα βασανιστήρια που υπέστη και το σκοινί που την έδεσαν για να ξέρουν πως τίποτα δεν μπορεί να φημώσει την ελευθερία και την αλήθεια της. Και η κοινωνία έκανε πως δεν άκουγε και δεν έβλεπε και δεν την αποκεφάλισε εκείνος, το είχε κάνει ήδη η κοινωνία. Και εκείνη ύψωσε τα χέρια και μάτωσε τον τοίχο που υψώθηκε μπροστά της. Και τότε η Στέλλα κατάφερε να την αποθανατήσει, ελπίζοντας πως θα ακουστεί η φωνή της. Ψεύτικοι φίλοι. Μα πού πάμε? Πού είναι το εμείς? Πού είναι το μαζί? Γιατί να γίνουμε τόσο ψεύτικοι σε τούτο τον κόσμο? Ψεύτικες μάσκες, προσωπία, πισόπλατα μαχαιρώματα, λυκοφιλίες. Κουράστηκα, μπούχτισα με τα δήθεν, τρέμω, φοβάμαι. Ναι, φοβάμαι όλους αυτούς με την άσπρη μάσκα. Θαρείς πως ποτέ δεν είχα φίλους καρδιακούς. Έχω χάσει την εμπιστοσύνη μου στους ανθρώπους. Ψάχνω την ελπίδα, μα πού να τη βρω? Δεν βλέπω το πρόσωπό σου, το χαμόγελό σου. Δεν ακούω τους παλμούς της καρδιάς σου που άλλοτε ενώνονταν με τους δικούς μου. Μα τι έγινε? Εγώ σε εμπιστεύτηκα και εσύ με πρόδωσες. Μήπως σε όλη μου τη ζωή τους έβλεπα καθαρούς και ντόμπρους και δεν είχα καταλάβει? Τόση υποκρισία. Νόμιζα πως είχα φίλους, μα δεν είχα. Καθόμασταν δίπλα-δίπλα, μα έσκαβε ο καθένας το λάκκο του άλλου, πίσω από σταυρωτά φιλιά. Μας χώριζε τελικά ένα παγόβουνο? Ασφικτιώ, πνίγομαι, ναι, εγώ του τις πέταξα τις μάσκες. Με κρότο τις διέλυσα. Εμείς θα είμαστε πάντα μαζί, μου έλεγαν και με αγκάλιαζαν. Λόγια και πάλι λόγια. Πώς τους πίστεψα? Νιώθω την προδοσία, το μαχαίρι που μάτωσε από τα ψεύτικα συναισθήματα. Βλέπω το σάπιο αίμα να κυλά στους υπονόμους. Ναι, εκεί που βυθίστηκαν οι αγάπες τους. Σφίγγω τα δόντια για να μην καταρρεύσω. Δεν θέλω να μ' αντικρίσουν γονατιστή, δεν θα τους κάνω τη χάρη. Ένα πράγμα ξέρω καλά. Όταν σε μαχαιρώνουν πισόπλατα ή μένεις στο έδαφος και σέρνεσαι παρακαλώντας τους να μην σε εγκαταλείψουν, ή σηκώνεσαι και απαντάς με το ίδιο νόμισμα.
Ή καλύτερα, τους αφήνεις στο έλεος τους, τους απαξιώνεις. Μόνη στο σπίτι πια κοιτώ τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Μήπως τελικά είδαν και τη δική μου άσπρη μάσκα που έκρυβα επιδέξια. Κορεσμός υπερκατανάλωσης. Φαγητό, αλκοόλ. Ο Έλληνας όλο καμάρι, την πόρσε του λανσάρει, την ξάπλα του δεν θυσιάζει, στην παραλία την αράζει. Πίνει μπύρες και τσιγάρα και το παίζει τζαγκεβάρα. Τρώει πίτσες και μπιφτέκια και γεμάτα τα φυσέκια. Κάθε τόσο αγοράζει, τίποτα δεν λογαριάζει. Τα σκουπίδια του πετάει, το μυαλό του σαν μπονσάι. Και τις γόπες του φυτεύει, τον εαυτό του κοροϊδεύει. Σαν αγρίμια λιχτάει, την προβιά του ξεπουλάει. Κορεσμός πλαστικού. Στάχια σου μάζευα με τα χέρια και σου τα πρόσφερα, Θεά εσύ Δήμητρα. Το πρόσωπό σου ιερό, τα μάτια σου πορφύρα, σαν ζήμωνες υπομονή, φρέσκο ψωμί και έπλαθες τη μοίρα. Τώρα τα όνειρά σου πλαστικά, λουλούδια δεν ανθίζουν, μήτε τα πρόσφορα μυρίζουν. Άδεια πιάτα στο τραπέζι μαρτυρούν την απουσία. Το νερό πεθαίνει στο πλαστικό σου ποτήρι και εσύ τυλιγμένη στις νάιλον ενοχές σου. Μπλε βαρέλια, ρύπανση περιβάλλοντος. Όταν η θάλασσα γέμισε πλαστικά, δεν μίλησα, γιατί δεν την έφτανα. Όταν τα δάση έγιναν στάχτη, δεν μίλησα, γιατί δεν ζούσα κοντά τους. Όταν τα ποτάμια ξεράθηκαν, δεν μίλησα, γιατί είχα ακόμα νερό στη βρύση μου. Όταν ο αέρας μολύνθηκε, δεν μίλησα, γιατί φορούσα μάσκα. Όταν ο ήλιος έγινε φωτιά και δηλητήριο, δεν μίλησα, γιατί έμενα στη σκιά. Και όταν ήρθε η ξηρασία, η πείνα, η δίψα, η ασφυξία, ήταν πια αργά. Δεν είχε μείνει τίποτα για να μιλήσει κανείς. Καθώς βουτάω στο μακριγιάλο τη θάλασσα, στα αυτιά μου έχω βουλοκαίρι, αντιασφυξιογόνα μάσκα και στα μάτια παροπίδες. Ο νους μου φεύγει σ' άγνωστα μέρη, στα βάθη με καλούν ενηριείδες. Τα μάτια ανοίγω, τα δάκρυα πνίγω, τα μπλε βαρέλια προσπαθώ να αποφύγω. Γαλάζια θάλασσα, χιλιάδες χέρια σε αγγίζουν και τα φιλιά στα δυο σου χείλη φυλακίζουν. Σαν να με αδίσταχτο αγρίμι σε σκλαβώνω. Πονώ, θυμώνω, αδιαφορώ, μα σε πληγώνω. Χημική ρύπανση. Στην υπερβολή των πάντων, στην αδιάκοπη κατανάλωση, στην ψευδαίσθηση της αυθονίας. Η γη στεγνώνει, οι θάλασσες γεμίζουν απόβλητα, ο αέρας γίνεται τοξικός, ο ήλιος απειλεί. Και εσύ συνηθίζεις. Ζεις τον κορεσμό της ύλης, γιατί σε έπεισαν ότι είναι δείκτης ευμάρειας και επιτυχίας. Προσπερνάς τα σημάδια στο περιβάλλον και τη ζωή σου, γιατί αποδέχτηκες ότι ορίζουν την κανονικότητα της προόδου. Συνηθίζεις σε αυτόν τον παραλογισμό του πλούτου, χωρίς να βλέπεις αυτό που έρχεται, τη φτώχεια της ζωής σου. Συνηθίζεις τη μοναξιά της ατομικότητας, ενώ βυθίζεσαι στο κενό της απουσίας της ζωής γύρω σου, στο κενό του θανάτου των ονείρων σου, παραγεμισμένος και συνάμα κούφιος, παραλυμμένος και νοθρός. Σου έδειξα εικόνες που συνήθισες και προαναγγέλουν το μέλλον από όπου έρχομαι.
Τώρα θα βγάλω τη μάσκα. Πρέπει να καώ εγώ, ο αχυράνθρωπος, μήπως και σωθείς εσύ. Δεν είναι θυσία. Θυσιάστηκα καιρό πριν, για λογαριασμό άλλων. Συνειδητοποιώ πως δεν έχω τίποτα πια να χάσω ή να κερδίσω. Αλλά με το χαμό μου μπορεί κάτι να κερδιθεί για σένα. Πίνω λοιπόν στην υγειά τη δική σου και σου χαρίζω το τελευταίο μου κοινικό χαμόγελο, συμφιλιωμένος με τον κίνδυνο. Εσύ ακόμα έχεις την επιλογή. Έχε το νου σου. Αλλού είναι η πληρότητα που αναζητάς. Καθώς κοιτάς το κάδρο πίσω μου, αναρωτήσου. Προλαβαίνεις αν περάσεις από τη σκέψη στην πράξη. Γιατί αν συνεχίσεις απλώς να κοιτάς χωρίς να δεις, θα γίνεις εσύ η επόμενη εικόνα. The New Earth. Της έταξαν την ομορφιά της και την αιωνιότητα. Άλλωστε, είχε προαποφασιστεί η τυποποίησή της. Όλες θα έμοιαζαν με πλαστικές κούκλες εξοραϊσμένες και εξεντανικευμένες. Οι κινήσεις τους θα ήταν χειραγωγημένες. Θα εκτελούσαν εντολές και δεν θα έφερναν αντιρρήσεις. Θα παρέμεναν όμορφες δίχως φωνή. Και τότε σκέφτηκαν τον διαμεσολαβητικό κρίκο και το τσιπάκι της το φόρεσαν για παράσημο. Άλλωστε το είχαν ταιριάξει με τα κοσμήματά της για να μπορέσει να καλωσορίζει ως φερέφωνό του και τις επόμενες στη νέα γη, στη γη της παραγγελίας.